Καλησπέρα σε όλους, αυτό είναι το τρίτο βίντεο για το Kappa Hold'em Training και στο βίντεο σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να γράψουμε ένα μέλος σε ένα τουρνουά. Για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να μπούμε πάλι στην κεντρική οθόνη του συστήματος και αυτή τη φορά θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το μενού Tournaments Check-in. Το μενού Tournaments Check-in βρίσκεται στο Tab Check-in, οπότε από την αρχική οθόνη που είμαστε όταν ανοίγουμε το τουρνουά, είτε μπορούμε να κάνουμε κλικ εδώ αριστερά στο Tournament Check-in, είτε να πάμε στο Check-in και να κάνουμε κλικ εδώ. Κάνοντας κλικ στο Tournament Check-in μας βγάζει στην κεντρική οθόνη διαχείρισης των τουρνουά. Στο αριστερό μέρος της οθόνης βλέπουμε ποια τουρνουά είναι διαθέσιμα για να εγγράψουμε μέλη και σε αυτό το μέρος της οθόνης εδώ βλέπουμε όλα τα διαθέσιμα μέλη που μπορούν να παίξουν σε αυτό το τουρνουά. Ας πούμε για παράδειγμα ότι θέλουμε να γράψουμε στο main event κάποια από τα μέλη μας, μπορούμε να το κάνουμε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι κάνοντας κλικ στο card reader και εισάγοντας τον αριθμό της κάρτας του μέλους, ας πούμε για παράδειγμα το νούμερο 6, πατάμε OK και μας βγάζει ποιος παίχτης αντιστοιχεί στην κάρτα νούμερο 6. Εμείς σε ένα κανονικό τουρνουά θα πατάμε register και print έτσι ώστε να του βγει η εκτύπωση με την θέση και το τραπέζι που κάθεται το μέλος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή δεν έχω εκτυπωτή συνδεδεμένο σε αυτόν τον υπολογιστή, θα πατήσουμε απλά το register και στο επόμενο μενού yes και θα δούμε τώρα ότι στο κάτω μέρος της οθόνης ο παίχτης ο οποίος γράψαμε πριν είναι ήδη στη λίστα με τους παίχτες που παίζουν στο τουρνουά. Μπορούμε να επαναλάβουμε τη διαδικασία για οποιοδήποτε άλλο μέλος θέλουμε, ας πούμε με την κάρτα νούμερο 4 και πάλι register ή register και print αν θέλουμε να του βγάλουμε και εκτύπωση, yes και γράφει και αυτός ο παίχτης. Ένας άλλος τρόπος τώρα για να γράψουμε κάποιον παίχτη αν δεν θυμάται την κάρτα μέλους του είναι να πάμε στο κεντρικό μενού εδώ και κάνουμε κλικ στο find και ψάξουμε τον παίχτη με το επώνυμό του. Ας πούμε για παράδειγμα θα ψάξω τον εαυτό μου. Γράφουμε τα 2-3 πρώτα γράμματα, μας βγάζει ποιος παίχτης είναι αυτός, κάνουμε διπλό κλικ και ξανά register. Όταν τελειώσουμε λοιπόν τις εγγραφές μπορούμε να ξεκινήσουμε το τουρνουά και μπορούμε να συνεχίσουμε τις εγγραφές κατά τη διάρκεια του τουρνουά όπως κάνουμε μέχρι τώρα. Αυτά λοιπόν για την εγγραφή στο τουρνουά και στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να γράψουμε ένα μέλος σε κάποιο ring game. Γεια σας.